Τι σας ρε καραγκιόζη προγιάτικα μας βγάζει στην ψυχή, μας παίρνει και μας κάνετε φάρση. Γκούνταλακ παρακαλώ. Ποιος? Γκούνταλακ. Ndo? Γκου. Ντόγκου νέπε σκουλό κουταβανά περιπέσμε. Γκούντα. Ντο φούντα ένα. Σταύρο εσύ είσαι ρε μαλάκα. Τι να νέπερα νέπε. Τι θέλετε κύριε. Νέπε εγώ έπερα τηλέφωνο να αγοράζω απατώ το ψωμί και το κασερό ποντολίεται απάν με τα καρτόφια. Μάλλον καλά πήρατε. Τι να σας ετοιμάσω. Νέπε εγώ και ξέρω να το είδα τόσο τοκ-τοκ που βλέπετε εσείς στα παιδεία. Με το ψωμί το ηλίζα απάν το κασέρ και τα καρτόφια το βάλει απάν το μος. Σκατά ρε που στη Βραζιλιάνικα μιλάει. Δεν καταλαβαίνω κύριε. Νέπε με φτάσμε και γουζεύω ένα ψωμό με ένα κασερό που θέλω λένε σε. Κασέρι δεν έχουμε άλλη ποικιλία, είναι το Γκούντα Ολλανδίας. Το φούντα Ολλανδίας λες με να... Πού εταράγανα τα παιδιά μου ναι. Θα πιάνει μας και θα στείλουν τα μέσα μου ναι και τα ανάμεσα μου ναι. Πιάσε το σταθμό με τα ελληνικά, δεν καταλαβαίνω βραζιλιάνικα λέω. Το βραζιλιάνικα νέπε ποντιακά καλατσεύωσε να... Άιντε ξεγε στην ψήμνα, δώσ' με λίγο τη χρυσούλα. Ποιο να φέρω. Τα αφεντικώσεις νέπε. Τι σας ρε καραγκιόζη προγιάτικα μας βγάζει στην ψυχή, μας παίρνει και μας κάνετε φάρσες εδώ πέρα. Μας παίρνουν και μας κάνουν φάρσες εδώ οι μαλάκες. Παρακαλώ. Έλα ρε μπαμπά.